Extreme, μιλάμε για την ακροδεξιά. Είμαι ο Κωστής Παπαϊωάννου, συζητάμε για το σύγχρονο ακροδεξιό φαινόμενο, ποια είναι η ιστορία της ελληνικής άκρας δεξιάς, πόση απήχηση έχει ο αντιδραστικός αντιδημοκρατικός λόγος, πώς συγκροτείται η ακροδεξιά ατζέντα, σε ποιους απευθύνεται, ποια εργαλεία χρησιμοποιεί. Μιλάμε με ανθρώπους που μελετάνε τη συγκρότηση της ακροδεξιάς στη χώρα μας. Δημοσιογράφοι, πολιτικοί επιστήμονες, ερευνητές, εκλογικοί αναλυτές, ακτιβιστές των δικαιωμάτων. Αυτή η σειρά συζητήσεων πραγματοποιείται από το Σημείο για τη Μελέτη και την Αντιμετώπιση της Ακροδεξιάς και το συνεργατικό εγχείρημα ανεξάρτητου τύπου Alter Thes στο πλαίσιο της κοινής πρωτοβουλίας 2023 Εκλογές και Ακροδεξιά. Και φυσικά φιλοξενούμαστε από το News 247. Στο σημερινό podcast καλεσμένος ο Δημοσθένης Παπαδάτος, πολιτικός επιστήμονας και μέλος του συνεργατικού εγχειρήματος Alter Thes. Δημοσθένη, καλησπέρα. Καλησπέρα και ευχαριστώ για την πρόσκληση και τα πάμε μαζί σε αυτό για τις ωραίες συνεργασίες του Alter Thes. Να πούμε δύο κουβέντες καταρχήν γιατί ξεκινήσαμε αυτήν την πρωτοβουλία. Φυσικά η αφορμή είναι το γεγονός ότι έχουμε μπει σε μια περίοδο μακρά προεκλογική που έχει περιλαμβάνει όχι μόνο τις εθνικές εκλογές, τις επικείμενες και ενδεχομένως και τις δεύτερες, αλλά και αυτοδιοικητικές εκλογές στο φθινόπωρο και ευρωεκλογές του χρόνου. Άρα έχουμε μια περίοδο που νομίζουμε και πιστεύουμε πως έχει ενδιαφέρον να μελετήσουμε λίγο πιο συστηματικά πώς τοποθετείται, πώς πλασάρεται, πώς αρθρώνει ένα λόγο ο χώρος αυτός της ακροδεξιάς, αλλά κυρίως επίσης έχει ένα ενδιαφέρον και τι επιμέρους συνεργασίες, συνέργειες ή και διαζύγια προκύπτουν στην πορεία προς τις εκλογές. Να πούμε καταρχάς ότι είμαστε μπροστά σε μια κινούμενη άμμο. Κινούμενη άμμο και με τις δύο πιθανές σημασίες αυτής της φράσης. Το πρώτο είναι ότι αυτή τη στιγμή δεν ξέρουμε ποιοι θα είναι τελικά οι σχηματισμοί που θα πάρουν μέρος στις εκλογές. Δεν ξέρουμε αφενός γιατί κάποιοι έχουν τις γνωστές εμπλοκές με τον νόμο. Δικαστικές εκκρεμότητες εννοείς σε σχέση με το αν θα εγκρίνει ο Άριος Πάγος την συμμετοχή τους στις εκλογές μετά την πρόσφατη νομοθετική ρύθμιση. Αυτή είναι η κατεξοχήν περίπτωση της Χρυσής Αυγής. Είναι βεβαίως η περίπτωση του Εθνικού Κόμματος Έλληνες, του Κασιδιάρη. Ο Λαγός, η Ελασσίν έχει ήδη εγκαταλείψει με ανακοίνωση. Δεν ξέρουμε επίσης τι θα γίνει με το μόσωμα των Ελλήνων συνέλευση του Αρτέμι Σόρα, ο οποίος, να θυμίσω, επίσης έχει τις δικές του δικαστικές περιπέτειες και καταδίκες. Άρα ούτως ή άλλως ένα από τα ζητούμενα αυτής της περίοδου είναι να δει κανείς την κινητικότητα στον χώρο της ακροδεξιάς, να δει πόσοι τελικά θα μετάσχουν στις εκλογές, αλλά ήδη υπάρχουν και οι μικροεντάσεις οι οποίες σε κάποιο βαθμό μπορεί κανείς να πει ότι έχουν και ένα ενδιαφέρον που περισσότερο θα τέριαζε, σε μεσημεριανές τηλεοπτικές εκπομπές, θέλω να πω, η ιστορία του Μπογδάνου με τη Λατινοπούλου και εκεί αυτές οι σχέσεις που τελειώνουν γρήγορα και που προκύπτει και άλλος μνηστήρας, ο Εμφιετζόγλου, νομίζω ότι έχουν και ένα ενδιαφέρον και ανθρωπολογικό, όχι μόνο, και δεν το λέω καθόλου υποτιμητικά αυτό, ότι όντως υπάρχει σε αυτό το χώρο επίσης και ένα lifestyle το οποίο ο εκάστοτε αστέρας διαγωνίζεται με τον διπλανό ή τη διπλανή του. Παράγει θέαμα ο χώρος. Αυτό όμως σημαίνει ότι τραβάει τα βλέμματα σε εποχές που η αντιπολιτική, η άρνηση της κατεστημένης πολιτικής, η λιγότερο θεαματική πολιτική είναι μέρος αυτών που είναι μια πολύ ισχυρή τάση. Είναι, αν όχι κυρίαρχη τάση, πάντως μια τάση που ισχυροποιείται. Είναι χώρος ο οποίος καταλαβαίνει το momentum, καταλαβαίνει τη στιγμή. Ο Μπογδάνος με όσο θεαματικό τρόπο στα όρια του γραφικού πολλές φορές πολιτεύεται, είναι κάποιος που αυτή τη στιγμή βρίσκεται στη Βουλή και καταλαβαίνει την στιγμή της χαλαρής ψήφου που τουλάχιστον οι πρώτες εκλογές θα σημάνουν. Άρα έχει θέσει μια πολύ ισχυρή υποψηφιότητα. Μέσα σε ένα χρόνο όμως, να πω τώρα και το λέω πιο θεαματικό ή το πιο γραφικό, μέσα σε ένα χρόνο, έχοντας ανεξαρτητοποιηθεί από τη Νέα Δημοκρατία, έχει φτιάξει την Εθνική Συμφωνία μαζί με την Λατινοπούλου, προκειμένου να τα βρει με τον Μπογδάνο και προκειμένου να έρθει σε συνεργασία με τους Τζίμερο και Κρανιδιώτη με την εθνική δημιουργία. Πριν από λίγο καιρό όμως, πριν από μερικούς μήνες, με αφορμή το ζήτημα των υποκλοπών, αλλά όχι μόνο, ο Μπογδάνος τέθηκε εκτός εθνικής δημιουργίας, έμεινε με την πατρίδα ένα σχηματισμό που έφτιαξε μαζί με τη Λατινοπούλου, μέχρι που πρόσφατα, προκειμένου να ενταχθεί στην Πατριωτική Ένωση του πρόδρομου Εμφιετζόγλου, ένα σχήμα μάλλον outsider. Όταν ξεκινήσαμε την εργασία δεν το παίρναμε και πολύ στα σοβαρά, θεωρούσαμε ότι είναι κάτι παροχημένο, μια επιμονή ενός μεγάλου σε ηλικία
επιχειρηματία όπως είναι ο πρόδρομος Εμφιετζόγλου. Ξαφνικά όμως, μετά την διαγραφή του από την Εθνική Δημιουργία, ο Μπογδάνος αποφασίζει να κινηθεί με τον ίδιο τρόπο που υπέστη τέλος πάντων ο ίδιος, διαγράφοντας τη Λατινοπούλου, και συμβαίνει το κάπως κωμικοτραγικό στην ιστοσελίδα του τύπου Πολιτική, όπου είναι κάποιες αρκετές χιλιάδες ακολουθεί, δεν είναι να το παραβλέπει κανείς. Είναι αυτός ο οποίος παραπέμπει στο σχήμα της Πατριωτικής Ενώσεως, του συνδυασμού με τον οποίο θα κατέβει στις εκλογές. Παραπέμπει στην Πατρίδα, που είναι ο σχηματισμός που έφτιαξε, και παραπέμπει και στο site που τώρα το έχει Λατινοπούλου, ας πούμε, που επίσης ο συνδυασμός της λέγεται Πατρίδα. Είναι κάπως γραφικά όλα αυτά. Έχει ενδιαφέρον όμως ότι δεσμεύουν το βλέμμα και την προσοχή πολλών. Και θα έλεγα ότι ένα στοιχείο που πρέπει να κρατάμε στο μυαλό μας είναι ότι είναι καταρχήν έτσι λάθος και επιπόλαιο, με κριτήρια της δικής μας, ας το πω έτσι, με την πολύ ευρία έννοια πολιτικής αντίληψης, να αξιολογούμε και να κρίνουμε μάλλον με περιπεκτική ή υποτιμητική διάθεση τέτοιες εξελίξεις, ακριβώς διότι υπάρχει ένας χώρος που παράγεται και καταναλώνεται πολιτικό θέαμα με όρους που δεν τους αντιλαμβανόμαστε και πολλές φορές βρισκόμαστε προεκπλήξεων. Έτσι, και ακόμη και αυτές οι κινήσεις μικρομεγαλισμού που περιέγραψες παράγουν το δικό τους θόρυβο σε ένα άλλο πολύ μεγάλο echo chamber, πιο μεγάλο ενδεχομένως από αυτά στα οποία έχουμε συνηθίσει, και μπορεί να παράγουν και κάποιο αποτέλεσμα. Ας σταθούμε εδώ για λίγο, γιατί οι αναρτήσεις των επιφανών στελεχών σχηματισμού που μπορεί για τον πολύ κόσμο και σίγουρα για τον πιο προοδευτικό κόσμο να μην λένε πολλά, οι αναρτήσεις στο Twitter φτάνουν να αριθμούν ως reach, ως δυνητική δηλαδή εμβέλεια, μερικές εκατοντάδες χιλιάδες πολύ συχνά. Δεν είναι κάτι συνήθες στον απέναντι χώρο. Αυτό είναι το ένα. Και το δεύτερο είναι ότι αν δει κανείς τις δημοσιευμένες δημοσκοπήσεις της τελευταίας διετίας, αθροιστικά ο χώρος της κοινοβουλευτικής και εξωκοινοβουλευτικής ακροδεξιάς μπορεί να φτάνει μια εμβέλεια της τάξης του 8 με 10%. Πρόκειται για ένα ποσοστό προφανώς κάθε άλλο παρά αμεληταίο. Και το ξέρει αυτό και ο ίδιος και οι ίδιοι που εμπλέκονται στην ιστορία. Το ξέρει όμως και η Νέα Δημοκρατία, που με το ένα χέρι, το βλέμμα της κατά το ίμιση στρέφεται προς τον κεντρό, προς το μεσαίο χώρο, ναι. Αλλά όταν έχεις ένα 8 ή 10% στα δεξιά σου, προφανώς ενδιαφέρει να συντονιστείς, να συνομιλήσεις, ενδεχομένως να κάνεις μεταγραφές. Άρα μιλάμε για ένα χώρο που συμμετέχει στην πολιτική με όρους ισχύως. Όχι μόνο λόγου, όχι μόνο ιδεολογίας, όχι μόνο θεάματος και όλα αυτά, αλλά και με όρους ισχύως. Βάζω σε αυτό το στοιχείο που μόλις ανέφερες και τις δύο παραμέτρους που έχουν και τη δική τους σημασία. Η μία είναι προφανώς η παράμετρος της συγκυρίας αυτών των ακόμη πιο αχαρτογράφητων εδαφών πάνω στα οποία περπατάμε τώρα μετά το τραγικό δυστύχημα στα Τέμπη και την κοινωνική δυναμική που αυτό έχει δημιουργήσει και το αίσθημα αυτό της αντιπολιτικής που μένει να δούμε τι μορφή θα πάρει, πώς θα κρυσταλλωθεί. Και το δεύτερο, σε σχέση με την ποσοτική αποτύπωση αυτού του χώρου, θυμίζω απλώς στους ακροατές ότι πέρσι ως σημείο για τη μελέτη της ακροδεξιάς είχαμε κάνει μια μεγάλη ποσοτική έρευνα μετρώντας τις αντιδραστικές τάσεις στην ελληνική κοινωνία και φτιάχνοντας δείκτες ακροδεξιάς συγκρότησης. Στις πιο σκληρές από τις ερωτήσεις, τις ταυτοτικές ερωτήσεις που σχετίζονταν με τα αλλοδαπικά ζητήματα, με θέματα ποινικής καταστολής, θανατική ποινή, των αμβλώσεων και τα έμφυλα θέματα, εκεί που είχαμε έναν πυρήνα πάρα πολύ σκληρή συντηρητική θέση σε όλα αυτά τα ερωτήματα, στα πιο σκληρά από αυτά, δηλαδή του τύπου αν συμφωνεί κανείς να γίνονται pushbacks και ας υπάρχουν θάνατοι στη θάλασσα, εάν πρέπει η αστυνομία να έχει πλήρως λυμμένα τα χέρια της και να μην εμποδίζεται από έννοιες όπως τα δικαιώματα του ανθρώπου, ενώ τόσο σκληρά διατυπωμένες ερωτήσεις, αυτό που είδαμε είναι ότι υπάρχει ένας πυρήνας γύρω στο 6 με 7% που είναι σε όλες αυτές τις ερωτήσεις λαμβάνει μια θέση απολύτως αντιδραστική, που λέμε ότι είναι ο πυρήνας αυτός που μπορούσαμε να τον αναγνωρίσουμε και ως τον πυρήνα των ψηφοφόρων της Χρυσής Αυγής στο παρελθόν κτλ. Αυτό όμως που είναι το πιο ενδιαφέρον σημείο είναι ότι υπάρχει άλλο ένα ποσοστό ομόκεντρος κύκλος, αλλά έξω από αυτό το σκληρό μαύρο, ας πούμε, που είναι αρκετά ψηλά, 13, 14, 15%, που δηλώνει σαφώς ότι συμφωνεί με όλες ή με περισσότερες από αυτές τις απόψεις, με μια πολύ μικρή απόκλιση από το σκληρό πυρήνα. Αυτό σημαίνει ότι έχεις δυνάμει ένα ακροατήριο αντιδραστικών ιδεών που αγγίζει το 1/5, 1/4 του κοινωνικού σώματος. Δεν λέω ότι όλοι αυτοί είναι ήδη
στο χώρο της ακροδεξιάς, αλλά έχουν ανοιχτά τα αυτιά σε αυτά τα μηνύματα, και το λέω για να συμπληρώσω και αυτό που προανέφερες για το ακροατήριο, το δυνάμει ακροατήριο και της Νέας Δημοκρατίας, και το διπλό μήνυμα που η Νέα Δημοκρατία επίσης εκπέμπει. Στο εγχείρημα το δικό μας αυτό το ερευνητικό αυτού του διαστήματος που παρακολουθούμε την πορεία προς τις εκλογές σε ό,τι αφορά στην ακροδεξιά, κυρίως παρακολουθούμε αυτούς τους σχηματισμούς που βρίσκονται στα δεξιά της Νέας Δημοκρατίας, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχουμε επίγνωση ότι ένα κομμάτι εκπομπής και τέτοιας ρητορικής προέρχεται και από στελέχη της Νέας Δημοκρατίας, και αυτό είναι και κάτι που επίσης νομίζω μας ενδιαφέρει όλους, ή και ενδεχομένως και άλλους που θα τους βρούμε στην πορεία. Θα έλεγε κανείς ότι ο χώρος της ακροδεξιάς, ένα μέρος του οποίου προέρχεται από τις τάξεις της Νέας Δημοκρατίας, ο Μπογδάνος είναι μια τέτοια περίπτωση, ο Βελόπουλος είναι μια δεύτερη, ο Εμφιετζόγλου παλιότερα υπήρξε χρηματοδότης της Νέας Δημοκρατίας, δεν συζητάμε καν την περίπτωση του Καρατζαφέρη που είναι σάρξες της Σαρκός παλιότερα. Είναι βέβαιο ότι επικοινωνεί, είναι βέβαιο ότι αυτή τη δεξαμενή ενδιαφέρεται να αξιοποιήσει προκειμένου να επιβιώσει οργανωτικά, εκλογικά, πολιτικά στη τελική ανάλυση, και βλέπει κανείς και πρόσφατα το πώς λειτουργεί αυτή η δυναμική, το πώς δηλαδή το δεξιό άκρο επιδιώκει και σε έναν βαθμό καταφέρνει να ριζοσπαστικοποιεί την ατζέντα που θέτει η κυβέρνηση. Ας πούμε, πολύ πρόσφατα η ιστορία με τα Τέμπη, ανάμεσα στα άλλα που ανέδειξε, ήταν και την αναγωγή σε ιδιώνυμο της καταστροφής των σιδηροδρόμων. Ο Κερίδης είπε ότι πρόσφατα θα βγει ιδιώνυμο αυτή η πράξη. Δεν υπάρχει λοιπόν επικεφαλής της ακροδεξιού σχηματισμού που να μην λέει ότι θα έπρεπε να γίνονται χειρότερα και εν πάση περιπτώσει καλώς την κυβέρνηση και ας άργησε. Υπάρχει δηλαδή αυτός ο διάλογος, αυτό το PNL διαρκώς. Η ακροδεξιά δηλαδή να προσπαθεί να διευρύνει ακόμα πιο δεξιά την κυβερνητική ατζέντα, και αντίστοιχα η παραδοσιακή δεξιά, το δεξιό κέντρο, να επικυρώνει αυτό το αίτημα, επιτρέποντας ουσιαστικά αυτή τη διαιώνιση, ας πούμε, αυτής της δυναμικής. Εξάλλου αυτό το είδαμε Δημοσθένη και σε προηγούμενες φάσεις αυτής της περίοδου, ενώ και πριν από το 2019 υπήρχε μία ατζέντα θεματική που ήταν τα θέματα της σοφρονιστικής πολιτικής, της καταστολής κτλ., που η επικοινωνία και η πλειοδοσία σε καταγγελτικό λόγο και σε αίτημα για αυστηροποίηση, είτε για όσους ήταν μέσα στις φυλακές είτε για όσους θα έπρεπε να πάνε μέσα στις φυλακές, έτσι το λέω λίγο σχηματικά, ήταν και από τα καθαρά ακροδεξιά, αλλά νομίζω ότι τότε και σε ένα αντιπολιτευτικό ίστρο και στελέχη της Νέας Δημοκρατίας, με τον περίφημο πια νόμο Παρασκευόπουλου, νομίζω ότι έχει ένα πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι της αντιπολιτευτικής τακτικής εκείνης της περίοδου. Και νομίζω ότι αυτή είναι και μια συνταγή η οποία θα συνεχίσει να ακολουθείται, διότι ακολουθείται από τον χώρο της ακροδεξιάς, της alt-right κτλ. Σε πάρα πολλές χώρες του κόσμου. Δηλαδή το ζήτημα της αυστηροποίησης εν γέννη και της ποινικής και της αστυνομικής καταστολής είναι πάντα ένα από τα πιο προνομιακά ζητήματα που οικειοποιείται και χρησιμοποιεί η ακροδεξιά του, γενικώς η ατζέντα της ασφάλειας. Σε σχέση με την ατζέντα της κοινωνικής πολιτικής, δηλαδή ποια θέματα προτάσσονται αυτή τη στιγμή από τους σχηματισμούς αυτούς σε μια προσπάθεια απεύθυνσης στα λαϊκά στρώματα, τα οποία ούτως ή άλλως δοκιμάζονται πάρα πολύ, στα μεσοστρώματα, από την οικονομική κρίση, από την ακρίβεια, από τις υποθέσεις των κόκκινων δανείων και τις κατασχέσεις κατοικιών. Πώς έχουμε δει μέχρι τώρα να διαμορφώνεται αυτός ο λόγος? Όσο συζητάμε, έχει δημοσιευτεί και το τρίτο μέρος της έρευνας της δικής κοινής μας, του Σημείου και του Αλτεφές, σε σχέση ακριβώς με αυτό που λέμε κοινωνική ή αντικοινωνική ατζέντα. Να πούμε εισαγωγικά ότι για την ακροδεξιά είναι επιβεβλημένο να έχει μια τέτοια εντός εισαγωγικών κοινωνική ατζέντα, με την έννοια ότι απευθύνεται στο δυναμικό εκείνο που είχε δεσμούς με την παραδοσιακή δεξιά και για κάποιους λόγους που έχουν να κάνουν με την οικονομική πολιτική της κυβέρνησης, την κοινωνική της πολιτική, τη διαμαρτυρία που προκαλεί ο τρόπος που πολιτεύεται, τα στρώματα αυτά χάνουν. Άρα για να σταθεί πολιτικά η ακροδεξιά πρέπει κάπως να προσδοκά και ωφέλη από την διαμαρτυρία και στα δεξιά της Νέας Δημοκρατίας που διωγγώνεται. Ένας δεύτερος λόγος που πρέπει να έχει κοινωνική ατζέντα η ακροδεξιά είναι προφανώς προκειμένου αυτή η αντικυβερνητική διαμαρτυρία να μην κεφαλαιοποιείται
από τον ιστορικό αντίπαλο, από την αριστερά. Εμείς είδαμε με όρους πιο επικαιρότητας, τέλος πάντων, 3 θεματικές πάνω σε αυτό που λέμε κοινωνική ατζέντα. Δηλαδή το πώς διατάσσονται οι σχηματισμοί που θα διεκδικήσουν από ό,τι φαίνεται την ψήφο απέναντι στο θέμα του νομοσχεδίου για το νερό, απέναντι στα ζητήματα εργασίας, εισοδήματος και ακρίβειας και απέναντι στο ιδιωτικό χρέος και τους πληστηριασμούς. Και εκεί βλέπουμε συγκλήσεις που θα ήταν μάλλον αναμενόμενες. Βλέπουμε μισόλογα, βλέπουμε και αποκλίσεις που έχουν ένα ενδιαφέρον. Ξεκινώντας με τις συγκλήσεις, στο νομοσχέδιο για το νερό φαίνεται ότι οι περισσότεροι σχηματισμοί τάχθηκαν απέναντι, όχι όμως με τον ίδιο τρόπο, και αυτό έχει ένα ενδιαφέρον για αυτό που θα λέγαμε την ρευστότητα, την πτυτικότητα ή με πιο παλιούς όρους τον οπορτουνισμό της ακροδεξιάς. Να πω ένα παράδειγμα εδώ, ενώ ας πούμε ο Βελόπουλος είναι ρητά απέναντι στο νομοσχέδιο, μιλάει πολλές μέρες πριν ψηφιστεί το νομοσχέδιο για ξεπούλημα. Το αποδίδει βεβαίως το ξένο κεφάλαιο, διότι ό,τι κακό συμβαίνει στην ελληνική κοινωνία για την ακροδεξιά έρχεται απ' έξω, δεν είναι κάτι εσωτερικό. Ο Βελόπουλος λοιπόν είναι με καθαρή γλώσσα, με στεντόρια φωνή απέναντι στην ιδιωτικοποίηση. Πατριωτική Ένωση εκφράζεται, θα λέγει κανείς, με 2 φωνές. Μια πιο στεντόρια του Εμφιετζόγλου, που στην ιστοσελίδα του σχηματισμού γράφει ένα άρθρο που είναι καταπέλτης κατά του νομοσχεδίου. Πολύ σε χαμηλότερους τόνους ο Μπογδάνος, ο άρτη μεταγραφής, ο οποίος βεβαίως ψηφίζει στη Βουλή, όχι, είναι δηλαδή στην κομματική γραμμή, αλλά τηρεί μια στάση αφωνίας. Ξέρουμε ότι για τα πράγματα που ενδιαφέρει τον Μπογδάνος συνηθίζει να κάνει φασαρία και το νερό δεν είναι ένα από αυτά. Στην αφωνία είναι όσον αφορά το νερό και ο Κασιδιάρης και η εθνική δημιουργία, Τζίμερος και Κρανιδιώτης δηλαδή. Οι Τζίμερος και Κρανιδιώτης, οι οποίοι ήθιστε, έχουν κατηγορηθεί από τον Μπογδάνο γι' αυτό, δικαίως νομίζω, ήθιστε να συμπλέει με τη Νέα Δημοκρατία, άρα θέματα που δεν είναι πολύ δημοφιλή αλλά προέρχονται από την κυβερνητική φαρέτρα, κρατάνε για τα θέματα αυτά οι δυο τους, η εθνική δημιουργία, Τζίμερος και Κρανιδιώτης, πολύ χαμηλό προφίλ. Μπορεί να προσθέσει κανείς εδώ και ως ένα κριτήριο διαφοροποιώ των θέσεων στο χώρο αυτόν και την αυτοτοποθέτηση του καθενός απέναντι σε αυτό που ονομάζουμε φιλελεύθερη ατζέντα στα οικονομικά, δηλαδή σε ποιο βαθμό αντιτίθενται στις ιδιωτικοποιήσεις εν γέννη ή σε αυτήν την λογική διαρκούς ανοίγματος του δημοσίου στην ιδιωτική αγορά, στην αγορά, και σε ποιο βαθμό εκεί έχουν μια διαφορετική θάση. Έχω στο μυαλό μου, ας πούμε, ότι το προφίλ το γενικότερο του Τζίμερου σε σχέση με το προφίλ του Βελόπουλου σε αυτά τα θέματα εκ των πραγμάτων διαφοροποιούνται. Νομίζω ότι εδώ είναι ναι και όχι η απάντηση. Με ποια έννοια? Ότι πράγματι ο Τζίμερος τα σπάει ακόμα και με τον Μπογδάνο. Ένα από τα κεφάλαια της διάσπασης, της διαγραφής του Μπογδάνου, ήταν ότι σε μια επίσκεψή του στην Λάρκο, ο Μπογδάνος είχε πει ότι πρέπει να μείνει η Λάρκο υπό δημόσιο έλεγχο. Και τον είχε ξεμπροστιάσει το εντός εισαγωγικών ο Τζίμερος, λέγοντάς ότι εμείς δεν είμαστε με τον κρατισμό, δεν ενδίδουμε στην κυρίαρχη ιδεολογία, ότι είναι οθωμανοσοβιετικό το οικονομικό μοντέλο της Ελλάδας και αυτό είναι το βασικό, αυτό πρέπει να αλλάξει. Άρα υπάρχει ζήτημα διαφοροποίησης μεταξύ τους, υπάρχει όμως και ένας τεράστιος καιροσκοπισμός. Δηλαδή ο Βελόπουλος, που είναι ο πιο κρατιστής, θα έλεγε κανείς από όλους, ή ο πιο λαϊκιστής, με μια τέλος πάντων κάπως πιο παροχημένη ορολογία, παροχημένη με την έννοια ότι βάζει στο λαϊκισμό πράγματα που είναι πολύ διαφορετικά. Ο Βελόπουλος λοιπόν, που είναι πιο καιροσκόπος, είναι αυτός που ενώ μιλάει ενάντια στο ξεπούλημα του νερού, μιλάει ενάντια στους πληστηριασμούς της πρώτης κατοικίας ή επιχειρήσεων, έχει μια πιο κοινωνική, θα λέγει κανείς, ατζέντα. Είναι αυτός που μαζί με τον Τζίμερο, δεν θα περίμενε κανείς αλλιώς να δουν τα πράγματα, λέει ότι στο τέλος, αναφέρομαι τώρα στις προγραμματικές θέσεις της ελληνικής λύσης, το βασικό είναι να δημιουργηθεί πλούτος στην Ελλάδα. Και πώς θα δημιουργηθεί πλούτος? Αν για παράδειγμα μειώσουμε τη φορολογία των επιχειρήσεων και κατεβάσουμε το φορολογικό συντελεστή για τις επιχειρήσεις στο 15%. Αναρωτιέται κανείς πώς, αν συμβεί αυτό, θα υπάρχει μια κοινωνική πολιτική σαν αυτή που κατά τα άλλα θέλει η ελληνική λύση. Η λογική λοιπόν είναι ανάπτυξη, δεν είναι αναδιανομή. Αυτό όμως φέρνει την ελληνική λύση πολύ πιο κοντά στο κυρίαρχο ρεύμα, στους mainstream, στις λογικές της ιδιωτικοποίησης και της ενίσχυση του εθνικού πλούτου. Με αυτή την έννοια έχει σημασία να βλέπει κανείς αποχρώσεις και διαφοροποιήσεις σε ένα γενικό καμβά όμως που λέει ότι στο τέλος της μέρας η ακροδεξιά είναι δεξιά. Ο τρόπος που πολιτικοποιεί δηλαδή το κοινωνικό ζήτημα, ο τρόπος που στέκεται σε επιμέρους εκφάνσεις τους, είναι τρόπος που της επιτρέπει μια ορισμένη επικοινωνία με την παραδοσιακή δεξιά. Αυτός ο διάβλος δηλαδή δεν θα κοπεί ποτέ. Όχι, και νομίζω ότι σε αυτό πρέπει κανείς να λάβει υπόψη του και το γεγονός ότι είμαστε σε μια αρκετά
ασαφή και επισφαλή προεκλογική συγκυρία, άρα κανείς δεν μπορεί να ξέρει ποτέ η κάλπη τι θα γεννήσει, και φαντάζομαι ότι όλοι έχουν και δεύτερες σκέψεις στο μυαλό τους ή και τρίτες για σενάρια που πιθανόν αυτή τη στιγμή να μοιάζουν πολύ μακρινά. Και εξάλλου υπάρχουν επίσης και τα θέματα που το πες και εσύ πριν, που παραδοσιακά λειτουργούν έτσι σαν συνεκτικός δεσμός ακόμη και ετερόνυμων κατά τα άλλα σχηματισμών, όπως είναι, θα έλεγα, το πιο προφανές, το ζήτημα του προσφυγικού μεταναστευτικού, που όλος αυτός ο χώρος έχει σύρει και έχει καταφέρει η συζήτηση για το προσφυγικό να μην είναι μια συζήτηση για την ουσία του προσφυγικού, αλλά το προσφυγικό πια σημαίνει φύλαξη συνόρων. Έχουν γίνει δύο έννοιες ταυτόσιμες και με την βοήθεια των περισσότερων μέσων ενημέρωσης αυτά. Άρα έχουμε πολλά πεδία συγκλήσεων που μένει να δούμε με ποιο τρόπο θα εξελιχθούν στο μέλλον. Ήθελα να δω μια μικρή προσθήκη σε σχέση με την ελληνική λύση που λέγαμε ότι είναι, ας πούμε, πιο φιλολαϊκή εντός εισαγωγικών ή λιγότερο αντικοινωνική. Υπάρχει ένας τρόπος να διακρίνει κανείς τους σχηματισμούς της ακροδεξιάς, είναι να δει πώς κατανέμεται η ψήφος των διαφόρων κοινωνικών στρωμάτων στους σχηματισμούς αυτούς. Τα πιο πρόσφατα στοιχεία που έχουμε στη διάθεσή μας, που είναι η ανάλυση των exit poll του 19, θα μείωσα προράτα που μου φαίνεται κάπως πιο συστηματική σχετική επεξεργασία. Σε σχέση με την Χρυσή Αυγή, η ελληνική λύση, ο Βελόπουλος δηλαδή, φαίνεται να έχει μια κατανομή πολύ πιο εργοδοτική, μια ψήφο μάλλον πολύ πιο εργοδοτική, σε σχέση για παράδειγμα με τη Χρυσή Αυγή, που είναι πιο αγροτική, πιο παραδοσιακά μεσαία στρώματα, αλλά και εργατικά. Αυτό θα περίμενε κανείς, αυτή η διαφορά του τέλος πάντων, να βγάζει το Βελόπουλο λιγότερο κατά της ιδιωτικοποίησης του νερού, για παράδειγμα, ή λιγότερο κατά των πληστηριασμών. Δεν συμβαίνει αυτό. Ο Βελόπουλος ψάχνει ψήφους και ο τρόπος να τους βρει είναι να συνομιλήσει με τον κόσμο που χάνει από την κυβερνητική πολιτική. Και την ίδια στιγμή οι προγραμματικές θέσεις φαίνεται να επικοινωνούν καλύτερα με αυτή την προέλευση τέλος πάντων της ψήφου. Οι προγραμματικές θέσεις δηλαδή που είναι πάλι η ατζέντα της ανάπτυξης και όχι της αναδιανομής, η ατζέντα της μείωσης φορολογίας για τις επιχειρήσεις, μια ατζέντα πιο παραδοσιακά και πιο φιλελεύθερα τέλος πάντων δεξιά. Θα πήγαινα προς το τέλος αυτού του podcast θέτοντας άλλο ένα ερώτημα για προβληματισμό, κοινό μας προβληματισμό, το τοπίο όπως έχει διαμορφωθεί μετά την τραγωδία στα Τέμπη. Εκεί υπάρχει η υλική οικονομική αποτύπωση αυτού του σοκ, που είναι μια συζήτηση που έχει ανοίξει σε σχέση με το μέλλον των σιδηροδρόμων, για την ιδιωτικοποίηση, μη ιδιωτικοποίηση των σειρμών, του μέρους του δικτύου και όλο αυτό που έχει ξεκινήσει. Εγώ όμως ήθελα περισσότερο να συζητήσουμε με ποιο τρόπο απέναντι σε αυτό το ευρύτατο καθολικό κοινωνικό σοκ που έχει προκαλέσει η απώλεια τόσων ανθρώπων, και με τον τρόπο αυτό και με τις αποκαλύψεις που ακολούθησαν και ακολουθούν το ίδιο το δυστύχημα, πώς αυτοτοποθετούνται οι ακροδεξιοί σχηματισμοί, τα πρόσωπα αυτού του χώρου απέναντι σε αυτό το συμβάν. Θέλω να πω ότι εύκολα μπορούσε να αναγνωρίσει κανείς στους πολιτικούς σχηματισμούς που έχουν κατά καιρούς αναλάβει τη διακυβέρνηση της χώρας μία προσπάθεια, δεν το λέω με κακή έννοια, μία προσπάθεια να σταθούν απέναντι σε αυτό το συμβάν, έχοντας ή δείχνοντας ότι έχουν μία επίγνωση ενός μεριδίου ευθύνης. Οι ακροδεξιοί σχηματισμοί έχουν κάποια, εσύ βλέπεις να έχουν τα πρόσωπα που μίλησαν, εκτός από τα κοινότοπα και τετριμένα το να εκφράσουν τη θλίψη τους κτλ., μια στάση απέναντι σε αυτό? Βλέπει κανείς ότι υπάρχει ένα γρήγορο ρεφλέξ προσπάθειας να αποκομιστεί πολιτικό όφελος, ας πούμε? Αρθρώνεται ένας λόγος συλλήβδιν απαξίωσης και σχεδόν αντικοινοβουλευτικός με φυτίλι τα Τέμπη? Ναι, να πούμε καταρχάς ότι οι περισσότεροι ως πρώτη αντίδραση μιλάνε για έγκλημα. Δεν μπαίνουν καθόλου στην συζήτηση περί ανθρώπινου λάθους, άρα αυτό είναι μια χειρή διαφοροποίηση απέναντι στην κυβερνητική ρητορική, με την εξαίρεση και πάλι εδώ του πιο φιλονεοδημοκρατικού εντός εισαγωγικών σχηματισμού, της εθνικής δημιουργίας, τον Τζίμερο και Κανιδιώτη, που κάπως κρατάει αποστάσεις από την ρητορική περί εγκλήματος. Ένας δεύτερος τρόπος, μάλλον αναμενόμενος, είναι ο τρόπος της ακροδεξιάς αυτών των σχηματισμών να είναι κόμματα και καθένα από αυτά κόμμα ενάντια στα κόμματα. Άρα υπάρχει το γνωστό μοτίβο της συλλήβδιν απόρριψης του πολιτικού συστήματος, του κομματικού συστήματος, όλοι οι ίδιοι είναι κλπ. Αυτός είναι ίσως ο μόνος τρόπος να έρθει σε μια επικοινωνία η ακροδεξιά με ένα κίνημα στο οποίο δεν έχει δυνατότητα να έχει πρόσβαση, δεν μπορεί να μπει. Η κινητοποίηση που καταγράφηκε, αυτήν τουλάχιστον βρήκαμε μέχρι τώρα,
Είναι μία στην Αθήνα και μία στη Θεσσαλονίκη της Χρυσής Αυγής, φοβερά ολιγομελείς κινητοποίησεις. Δεν μπορεί η ακροδεξιά να συνδεθεί με αυτό που γίνεται στους δρόμους. Ένας τρίτος τρόπος είναι το γνωστό μοτίβο της συνωμοσιολογίας. Γιατί τόσο μεγάλη έκρηξη ναι. και τι κουβάλαγαν οι αμαξοστοιχίες? Εδώ ο Βελόπουλος είναι που πρωτοστατεί, αναμενόμενα μάλλον. Υπάρχει όμως και ένας τέταρτος τρόπος που έχει να κάνει με το ότι, εντάξει, προσωποποιείται το θέμα της ιδιωτικοποίησης. Η Τέρνα, ο Κασιδιάρης, ας πούμε, μιλάει για τις σχέσεις Γεραπετρίτη και Τέρνα. Νομίζω ότι κάνει και ο Βελόπουλος αυτό. Άρα η αντίθεση στην ιδιωτικοποίηση με όρους όμως προσωπικούς, άρα η ιδιωτικοποίηση ως ένα ζήτημα ηθικής περισσότερο, παρά ως ένα ζήτημα κοινωνικών σχέσεων, τρόπου παραγωγής. Ναι, και όρων της ιδιωτικοποίησης και όχι της ιδιωτικοποίησης ως τέτοιας. Δηλαδή, μάλλον προς τη σκανδαλολογία και όχι προς τη σκανδαλοθυρία. Και ένας ακόμα που νομίζω έχει ενδιαφέρον και πάλι διασώζει αυτός ο τρόπος το διάβλο των ακροδεξιών σχηματισμών με την παραδοσιακή δεξιά, είναι η δυσφορία τους για το ότι, όπως το διαβάζουν, και νομίζω σωστά το διαβάζουν, είναι η αριστερά που βάζει την ατζέντα στα κινήματα διαμαρτυρίας σε σχέση με τα τέμπη. Δυσφορούν και για την παρουσία πάνω με σφυροδρέπανα και για τον λόγο που μπορεί να πιάνει ζητήματα ιδιωτικοποίησης, αλλά και τη γενική κοινωνική ατζέντα, την ατζέντα που αφορά τη γενική υποβάθμιση των όρων ζωής. Υπάρχει μια δυσφορία σε σχέση με αυτό και με αυτή μια απαξίωση. Ότι δηλαδή αυτοί που κινητοποιούνται δεν κινητοποιούνται για τα τέμπη, λένε ψέματα. Κινητοποιούνται για λόγους κομματικούς. Και έχουν απότερες πολιτικές βλέψεις, ναι, ότι έχουν σκοπιμότητες άλλες που εξυπηρετούν. Και νομίζω ότι αυτό εκεί συμπίπτει και η ακροδεξιά με την κυβερνητική ρητορική. Ας πούμε, ότι ναι, μεν αναγνωρίζουμε φυσικά τον λαϊκό θυμό κτλ., αλλά ότι υπάρχει μια προσπάθεια πολιτικής εκμετάλλευσης. Αυτό το νομίζω ότι είναι μια γραμμή αντίδρασης από αρκετά νωρίς. Και αυτό είναι ο ακροδεξιός λαϊκισμός σε σχέση με τα κινήματα και την κοινωνική διαμαρτυρία. Ότι τη στιγμή που κορυφώνεται η κοινωνική διαμαρτυρία θα βρουν έναν τρόπο κάπως να συνομιλούν μαζί της, υπό τον όρο όμως ότι εάν δεν μπορούν να την ελέγξουν, και καταφανώς εμπροκειμένως δεν μπορούν να την ελέγξουν, το πιθανότερο που είναι να κάνουν είναι να την απαξιώνουν. Να τη θεωρούν δηλαδή κομματικά υποκινούμενη, υποβολημία, ότι κρύβει σκοπιμότητες πολιτικές κλπ. Ωραία. Ήταν μια συζήτηση με τον Δημοσθένη Παπαδάτο, το πρώτο podcast της σειράς Extreme Μιλάμε για την ακροδεξιά. Είμαι ο Κωστής Παπαϊωάννου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ακρόαση.